Chevrolet Silverado. Λοιπόν, που είμαι εγώ, εδώ πριν το τζιπ, έτσι. Ένα 2.500, τι λέει εδώ, 44.000 καινούριο Ηρίο. Πάμε στο δίπλα. Δες πως θα είναι στη σειρά. Ποιο θα διαλέξουμε τώρα? Αυτό το off-road εδώ, το 4x4 είναι θηρίο. Πόσο σε αυτό ρε πες? 38 χιλιάρια. Λοιπόν 38 χιλιάρια καινούριο, έτσι. Και δες το πόσο είναι. Σαν του Νίκου είναι, το ίδιο μέγεθος ακριβώς. Εργαλείο. Έτσι μια νταλίκα που περάει μόλις. Πώς τη βλέπεις? Ο Μουρέλης ήταν μέσα το δεξί. Τέρατα, όχι μαλακίες, Ένα τέτοιο θέλουμε εμείς. Σαν ότι πρέπει. Σαν είναι καλό. Silverado. Καινούρια, τρελό εργαλείο. Σπατάκια για να ανεβαίνεις. Γαντιά τρελή. Και 4x4 μην ξεχνιόμαστε. Silverado. Ας πως θα είναι στη σειρά ρε. Καλό. Όλοι κοιτάζουν νέα φορτηγάκια. Έτσι κουμούτα το ραγκλεράκι. Λοιπόν μάγκες, διαλέξτε ποιο θέλετε, θα το πάρουμε. Τα χρώματα τα βλέπετε, τα μοντέλα. Αφήστε τα ενόδα. Πέρασε αυτό το πίστη. Αυτοκίνητα χάλια εδώ η κατάσταση. Σαν το δικό μας γάμισε εδώ. Θέλουμε κανένα τέτοιο. Κάνα Chevrolet. Φτώχεια, μιζέρια. Θηρία, Τρατάλα. Στα Chevrolet εδώ. Καμάρο.